Το υπέροχο ημερολόγιό της για το 2025 με τίτλο «Το ταξίδι της δικής σου ευτυχίας» μας παρουσίασε η αγαπημένη συγγραφέας Κατερίνα Τσιμπερλίδου. Κατερίνα, χαίρομαι πάρα πολύ που τα λέμε ξανά. Θα ήθελα σήμερα να μας μιλήσεις για το καινούργιο βιβλίο που έχεις γράψει και είναι το ημερολόγιο για το 2025. Βιβί μου, χαίρομαι πάρα πολύ κι εγώ που τα ξαναλέμε. Το καινούριο μου βιβλίο είναι το ημερολόγιο του 2025 που έχει γίνει θεσμός, γιατί είναι το 4ο ημερολόγιο στη σειρά που βγάζουμε με τις εκδόσεις Χάρτινη Πόλη. Αυτό είναι το βιβλίο, αυτό το ημερολόγιο. Έχει τίτλο «Το ταξίδι της δικής σου ευτυχίας». Και όπως πάντα γράφω μία θετική φράση κάθε μέρα για να ανεβάζει τη διάθεση στον αναγνώστη που το αγοράζει και που θέλει να γράψει τα δικά του μέσα. Και πράγματι είναι ένα ταξίδι που κρατάει 365 μέρες το χρόνο και έχει μέσα ό,τι πρακτικό χρειάζεται να έχει ένα ημερολόγιο. Δηλαδή έχει τις εορτές, όλο το εορτολόγιο, τις κινητές γιορτές, έχει τις φάσεις της σελήνης, έχει τις αργίες, έχει πότε ανατέλει και πότε δει ο ήλιος και έχει και όλες τις παγκόσμιες μέρες. Και φυσικά έχει πάρα πολύ χώρο για να γράφεις ό,τι θέλεις, για εμάς που μας αρέσει να έχουμε γραπτά ημερολόγια. Και όπως είπα πριν, στο τέλος έχω γράψει μια θετική φράση που την έχω εμπνευστεί από τα βιβλία μου, που σας ανεβάζει τη διάθεση. Οπότε κάθε μέρα που γράφεις κάτι, βλέπεις μια πολύ ωραία θετική φράση. Θα ήθελες να μας διαβάσεις κάποιες από αυτές τις φράσεις? Βεβαίως. Στείλε όποιο γλυκό έχεις στο σπίτι εξορία στα πολύ ψηλά ράφια της κουζίνας. Αυτό το έχω γράψει τον Ιούνιο. Λοιπόν, κάθε σου συναίσθημα επηρεάζει κάθε σου κύτταρο. Σώμα και πνεύμα αλληλοσυνδέονται. Το πρώτο βήμα είναι να κάνεις μια καλή σκέψη. Το δεύτερο, να πεις μια καλή κουβέντα και το τρίτο, να κάνεις μια καλή πράξη. Αυτά λοιπόν είναι μερικά από τις φράσεις και για να βρίσκεις την κάθε μέρα, όπως τώρα εγώ καλή ώρα ψάχνω, έχουμε αυτό το υπέροχο κόκκινο πολυτελές κορδελάκι, κόκκινο γιατί όπως λένε οι Κινέζοι είναι το χρώμα της χαράς, το κόκκινο. Οπότε το κορδελάκι αυτό το έχει το ημερολόγιο και δεν χάνεις τις μέρες, σε βοηθάει γι' αυτό. Κάποιες άλλες ιδιαιτερότητες που έχει το ημερολόγιό σου? Μ' αρέσει η ερώτησή σου γιατί πράγματι το ημερολόγιό μου έχει δύο ιδιαιτερότητες. Για εμάς που μας αρέσει όταν γράφουμε ημερολόγιο να γράφουμε τα ραντεβού μας, τις λίστες μας, τις σκέψεις μας, αλλά κάποιος να μας βοηθήσει λίγο γι' αυτό. Γι' αυτό λοιπόν έχω κάνει το εξής. Στην αρχή του κάθε μήνα, ας πούμε ο Μάρτιος εδώ το παράδειγμα, έχω γράψει μία ιδέα για το πώς κάποιος να ασχοληθεί με ένα θέμα ψυχολογίας στη ζωή του τον επόμενο μήνα. Ας πούμε, το Μάρτιο λέω μήνας κάθαρσης των ενοχών. Όπως οι ανοιξιάτικες βροχές ξεπλένουν τα φύλλα, έτσι και ο πρώτος μήνας της άνοιξης σου ζητάει να ξεπλύνεις τις ενοχές σου. Άρα, λέω λοιπόν, εγώ προτείνω το Μάρτιο ασχολήσου με τις ενοχές σου, ξεπλυνέτες, πέτατες και μην τρέπεσαι για όσα αξίζεις. Ό,τι αξίζεις διεκδίκησέ το, όπως λέει εδώ, για μια ευτυχία διαρκείας έχεις δικαίωμα στη χαρά, στα όνειρα, στην επιτυχία. Άρα λοιπόν το Μάρτιο ξέπλυνε τις ενοχές, μην τρέπεσαι και δείξε σε όλους ότι αξίζεις. Και το δεύτερο καινούριο πράγμα που έχει το ημερολόγιό μου του 2025 είναι ότι στο τέλος κάθε μήνα έχει κάποιες ερωτήσεις που μας βοηθάει να εκφράσουμε τον ψυχισμό μας, τι νιώσαμε τον προηγούμενο μήνα. Δηλαδή όταν τελειώνει ο μήνας και κάνουμε έναν απολογισμό, λοιπόν, και λέει εδώ με δύο ερωτήσεις, επειδή ο Φεβρουάριος είναι ο μήνας της αγάπης. Με ποιους ανθρώπους έδωσα και πήρα αγάπη το μήνα που μας πέρασε και από κάτω, με ποιους ανθρώπους μας ένωσαν στιγμές ευτυχίας, παράδειγμα. Και ένα δεύτερο που έχω εδώ, που είναι το τέλος του Μαΐου, λέει με ποιες θετικές φράσεις ενθάρρυνα ή επένεσα τον εαυτό μου,
πόσες φορές μου μίλησα αρνητικά και απαξιωτικά και πόσες μου συμπαραστάθηκα. Οπότε εδώ έχει σημεία για να απαντήσεις και να βγάλεις αυτά που νιώθεις μέσα σου τον προηγούμενο μήνα, οπότε σε κάνει να εστιάζεις σε αυτά που νιώθεις και σε αυτά που σκέφτεσαι και σε αυτά που σε ευχαριστούν ή σε δυσαρεστούν. Οπότε στο τέλος μας μένει το ημερολόγιο με όλα αυτά τα ωραία πράγματα που γράφεις μέσα, αλλά έχουμε γράψει κι εμείς κάποια στοιχεία που θυμόμαστε για κάτι που μας έκανε χαρούμενους, κάτι που μας στεναχώρεσε. Είναι δηλαδή ένα πολύ ωραίο αναμνηστικό ημερολόγιο. Και ξέρεις, όταν τα βλέπεις μετά από ένα διάστημα, λες πω τότε έτσι ένιωθα. Πόσο το έχω ξεπεράσει, έχω αντέξει ή ξέρω εγώ τώρα πόσο τα βλέπω πιο χαλαρά τα πράγματα. Οπότε είναι ένα ημερολόγιο και χρηστικό, αλλά και ημερολόγιο που βοηθάει να ξεπερνάμε τις αδυναμίες μας και τις δυσκολίες μας. Δεν είναι απλά ένα χρηστικό ημερολόγιο. Πού θα βρούμε το ημερολόγιο, από ποιον εκδοτικό οίκο κυκλοφορεί? Το ημερολόγιο «Το ταξίδι της δικής σου ευτυχίας» που είναι εκδόσεις Χάρτινη Πόλη, μπορούμε να το βρούμε σε όλα τα φυσικά βιβλιοπωλεία και σε όλα τα ηλεκτρονικά βιβλιοπωλεία με παραγγελία. Πάντως, μια και πλησιάζουν και οι γιορτές, πιστεύω πως είναι το ιδανικό δώρο για τα πρόσωπα που αγαπάμε. Και εγώ συμφωνώ, είναι ένα πολύ ωραίο δώρο πρώτα για τον εαυτό μας και μετά για τους αγαπημένους μας. Και να ευχηθούμε σε όλους καλή χρονιά και να τη γεμίσετε όλοι με ευχάριστα γεγονότα και εμπειρίες.